Λοιπόν, έχουμε μαζί μας τον κύριο Κώστα Αμυρίδη, τον άνθρωπο που πήρε τη γυναική ομάδα βόλεϊ Νίκο του ΠΑΟΚ από τα τοπικά. Και χθες νομίζω ήταν ένα ιδιαίτερο βράδυ για τον ίδιο. Η ομάδα βόλεϊ έπαιξε το πρώτο ευρωπαϊκό αγώνα της ιστορίας. Μιλάμε ξανά για τη γυναική ομάδα και κέρδισε μάλιστα μέσα στο Βέλγιο και είναι πολύ κοντά στην πρόκριση. Καλησπέρα κύριε Αμυρίδη, από το Λίμπερο. Καλησπέρα σας. Είστε καλά? Όλα καλά, όλα καλά, όλα καλά. Εσείς τι κάνετε? Φαντάζομαι καλά είμαστε κι εμείς. Έχουμε την υγεία μας. Φαντάζομαι το βράδυ αυτό στο Βέλγιο το οραματιζόσασταν. Δηλαδή, όταν ξεκινούσατε, φαντάζομαι δεν ήταν ένα στόχο εύκολο, αλλά το είχατε στο μυαλό σας ότι αναλαμβάνω για να πάω την ομάδα ψηλά και στη μεγάλη κατηγορία που το καταφέρατε και να παίξει Ευρώπη και ήρθε και η πρώτη νίκη στο πρώτο αγώνα. Κοιτάξτε, τώρα όταν ξεκίνησε αυτή η ομάδα, ξεκίνησε με ένα στόχο. Εγώ γενικά είμαι της αρχής, ή μπορώ να κάνω κάτι, δεν μπορώ. Θεωρώ ότι αν μπορώ κάτι να κάνω μέτρια, δεν πρέπει να το κάνω. Οπότε σε αυτή τη λογική προσπαθώ το καλύτερο. Μέχρι στιγμής θεωρώ ότι η ομάδα ανταποκρίνεται στις προσδοκίες μου και τις δικές μου και του κάθε ανθρώπου που αγαπάει το βόλεϊ και τον ΠΑΟΚ. 4 χρόνια αλλάζουμε κατηγορίες. Πέρυσι που δεν υπήρχε πρωτάθλημα πήραμε το κύπελο. Φέτος είμαστε μια ομάδα πάρα πολύ ανταγωνιστική στο πρωτάθλημα. Εξαιτίας μας όλες οι ομάδες της Ελλάδος έχουν αναβαθμιστεί, πήραν παίκτες για να μπορέσουν να ανταγωνιστικές απέναντί μας. Θεωρώ ότι τα νερά στο βόλι τα έχουμε ταράξει έντονα με την καλή έννοια. Με την καλή έννοια, γιατί πιστεύω ότι όταν το πρωτάθλημα έχει καλές ομάδες, γενικότερα γίνεται πιο ανταγωνιστικό, το επίπεδο ανεβαίνει, βγαίνουν παιδιά, η εθνική μας γίνεται καλύτερη. Κάτω από αυτή τη λογική νιώθω ότι έχω συμβάλει σημαντικά σε όλη αυτή την βελτίωση. Θέλω να πιστεύω ότι το μέλλον θα είναι ακόμα καλύτερο. Έχουμε μια ομάδα με πολλές προοπτικές. Αλλά εντάξει, ας μην λέμε μεγάλα λόγια. Εγώ λέω ότι κρινόμαστε από αυτό που κάνουμε και όχι από αυτό που λέμε. Και αυτό που κάνουμε είναι ότι το κάνουμε. Μέχρι στιγμής όμως μπορώ να πω ότι η ομάδα χθες μας έκανε περήφανος. Είναι το πρώτο της παιχνίδης εκτός Ελλάδος, στην ιστορία της. Έκανε μια νίκη, παίξαν πάρα πολύ καλά, έκανε μια νίκη πολύ καλή σε μια ανταγωνιστική ομάδα, η οποία είναι πρωταθλήτρια και κυπελούχος στο Βέλγιο. Σωστά, δεν ήταν μια εύκολη ομάδα, δεν ήταν δηλαδή μια εύκολη νίκη σε μια ομάδα η οποία δεν υπήρχε στο χάρτη. Και θέλω να πιστεύω ότι από εδώ και πέρα θα έχουμε ευχάριστα πράγματα, θα έχουμε μια ομάδα που θα μας κάνει περήφανους και θα δικαιωθούμε όλοι μας. Και φυσικά, όπως είπα και προηγουμένως, όταν ένα άθλημα αναβαθμίζεται, σημαίνει ότι πολλά παιδιά ασχολούνται, σημαίνει ότι πολλά παιδιά πάνε στην εθνική μας, σημαίνει ότι η εθνική μας διαπρέπει, σημαίνει ότι γινόμαστε περήφανοι. Επειδή ξέρω τι άνθρωπος είστε και τι επιχειρηματίας, θα σας έκανα τη ρητορική ερώτηση ότι φαντάζομαι δεν ενοχλείστε με τον ανεβαίνει ο ανταγωνισμός. Το απαντήσετε μόνος σας πριν καν σας ρωτήσω, κύριε Αμυρίδη. Γιατί όντως το φετινό πρωτάθλημα είναι ακόμα πιο δυνατό από το περσινό. Ωραίο είναι αυτό. Και για το άθλημα και για τον κόσμο και για τις ομάδες και για τις παίχτριες, φαντάζομαι τις ίδιες. Το να μην υπάρχει ανταγωνισμός και να κερδίζει μια ομάδα συνέχεια. Κάθε άλλο. Mm-hmm. Ξέρετε, εγώ έχω μια αρχή. Λέω ότι ακόμα και αν λέω τώρα εγώ δεν τα καταφέρουμε και από αυτό βγαίνει κάτι καλό, σημαίνει ότι κάποιος ήταν καλύτερος από σένα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει να προσπαθείς περισσότερο, mm-hmm. πρέπει να το διαχειριστείς καλύτερα. Είναι μια πρόκληση. Ακόμα και η ήττα, όταν είναι δίκαια γιατί ο άλλος είναι καλύτερος, μαθαίνεις. Σε διδάσκει πράγματα, είναι σοφία. Του χρόνου λες έκανε κάτι καλύτερα, μπράβο του. Εγώ όταν κάποιος κάνει κάτι καλύτερα από μένα λέω μπράβο του. Αλλά μετά λέω βάζω στίχημα στον εαυτό μου, εγώ θα γίνω καλύτερος. Αυτό συνεπάγεται ότι θα προσπαθήσω περισσότερο, θα βελτιωθώ για να γίνω καλύτερος. Αυτό είναι εξέλιξη. Οι στόχοι σας, οι φιλοδοξίες σας ή τα όνειρά σας για την κοινική ομάδα πού σταματάνε, κύριε Αμυρίδη? Γιατί πολλοί λένε που σας ξέρουν, ειδικά άνθρωποι, ότι στο μυαλό σας υπάρχει και η ευρωπαϊκή διάκριση. Όχι απλά ο ΠΑΟΚ να παίξει 1, 2, 3, 5 αγώνες και να σταματήσει εκεί. Είναι έτσι ή δεν είναι? Σίγουρα είναι ευρωπαϊκή διάκριση στόχους. Δηλαδή σίγουρα θα προσπαθήσω έξω από την ελληνική διάκριση να μπορέσουμε να πάμε και καλύτερα στην Ευρώπη. Εκεί φυσικά
είναι το τελευταίο σκαλί και το πιο δύσκολο. Γιατί όταν βγαίνεις έξω από την Ελλάδα και βγαίνεις σε χώρες που το βόλεϊ σαν άθλημα είναι πάρα πολύ αναβαθμισμένο, που υπάρχουν ομάδες με 5-6 εκατομμύρια budget και με χορηγούς απίστευτους, και με χορηγούς απίστευτους, τα πράγματα είναι πολύ πιο δύσκολα. Παρ' όλα αυτά είναι μια πρόκληση. Ίσως να προέχει η καθιέρωση στην Ελλάδα, κύριε Αμυρίδη, γιατί μια ομάδα για να κάνει το βήμα στην Ευρώπη νομίζω πρέπει πρώτα να καθιερωθεί εντός των συνόρων της. Έτσι που ακούετε, δεν μπορεί δηλαδή να μην καθιερωθεί στην Ελλάδα που έχουμε ένα επίπεδο βόλεϊ μεσαίο και να πας να διακριθεί στην Ευρώπη. Αυτό είναι δεδομένο, ότι θα πρέπει πρώτα να ξεχωρίσει την Ελλάδα. Θα πρέπει πρώτα να κάνεις διαφορά εδώ, να είσαι με διαφορά καλύτερος, για να έχεις ελπίδες να διεκδικήσεις την Ευρώπη. Αυτό είναι, εντάξει, είναι νομοτέλεια. Η σειρά αυτή είναι νομοτέλεια, δεν είναι θέμα συζήτησης. Πάντως το γυναικείο βόλεϊ, κύριε Αμυρίδη, το βλέπουμε ειδικά το γυναικείο βόλεϊ, τη χάνει μεγαλύτερης προβολής και αναγνωρισιμότητα στα τελευταία χρόνια και με τον ΠΑΟ και με τον Άρη που τον βλέπουμε και αυτόν τα κορίτσια του Άρη που είναι στην κορυφή του πρωταθλήματος. Και ο κόσμος ασχολείται περισσότερο πλέον με το γυναικείο βόλεϊ. Τώρα θα σας πω το κάτι, επειδή δεν είμαι καθόλου εξοικειωμένος ούτε με τα social media, π.χ. δεν έχω smartphone, δεν έχω computer. Έχετε δηλαδή κινητό με κουμπάκια? Κινητό με κουμπάκια, έτσι ακριβώς. Σας ζηλεύω, κύριε Αμυρίδη. Ναι, το χρειάζομαι μόνο για να παίρνω τηλέφωνο και να μην παίρνουν. Αυτό ακριβώς. Παρόλο που το smartphone είναι ένα εργαλείο σήμερα, εγώ έχω άρνηση. Ναι. Για κάποιο λόγο. Σε κάποια φάση πιστεύω θα πάρω και θα το προσπαθήσω. Αλλά αυτή τη στιγμή έχω άρνηση. Οπότε δεν έχω επαφή. Ξέρετε, μέσα από τα social media ακούς, βλέπεις τον κόσμο, παίρνεις τον παλμό του, μαθαίνεις πολλά πράγματα. Εγώ αυτή την επικοινωνία δεν την έχω. Απ' την άλλη πιστεύω δεν έχω και το χρόνο. Θεωρώ ότι έχω τόσα πράγματα να κάνω καθημερινά. Όχι μόνο με τον ΠΑΟΚ, με τη δουλειά μου, με ένα σωρό πράγματα. Οπότε καλώς ή κακώς αυτή την αίσθηση του κόσμου δεν την έχω, αλλά θέλω να πιστεύω ότι γίνονται πολύ καλά παιχνίδια. Είναι ένα άθλημα, θεωρώ, αρκετά ενδιαφέρον. Και ειδικά στις γυναίκες, να μην ξεχνάμε ότι από τα γυναικεία αθλήματα είναι το πιο δημοφιλές. Ναι. Το γυναικείο βόλεϊ, όσον αφορά τα γυναικεία αθλήματα. Ίσως περισσότερο και από το γυναικείο ποδόσφαιρο. Ναι, εδώ δεν έχετε και πολύ άδικο. 100%. Ναι. Όχι περισσότερο σίγουρα. Εγώ δηλαδή, να σου πω τώρα, καταρχήν, να μου πείτε, π.χ. εμένα στο γενικό ποδόσφαιρο, ποιες ομάδες έξω από τον ΠΑΟΚ ξέρω ότι υπάρχουν, δεν ξέρω καμία άλλη. Ναι. Δεν ξέρω καμία ποια άλλη ομάδα υπάρχει. Και πότε παίζουν και πού παίζουν και δεν ξέρω. Ίσως δηλαδή γιατί, ξέρετε, δεν είναι και στη φύση της γυναίκας στο ποδόσφαιρο. Δεν ξέρω, στο μυαλό μου για μένα είναι κάτι αντιστοιχικό. Έτσι το αντιλαμβάνομαι, καλός ή κακός. Ενώ το βόλεϊ έχει την ομορφιά του. Mm-hmm. Πάντως, κύριε Αμυρίδη, επειδή εμείς έχουμε και social media και τα παρακολουθούμε και λόγω της δουλειάς, εγώ δεν περίμενα ποτέ να δω τόσους πολλούς φίλους του ΠΑΟ, και αυτό είναι δική σας κατάκτηση και παράσημο, αν θέλετε την άποψή μου, να σχολιάζουν γιατί ο ΠΑΟ δεν κέρδισε στο πρωτάθλημα προχθές με τη θέτιδα, έπρεπε αυτό να γίνει και η τάδε παίκτρια έπρεπε να κάνει αυτό. Δεν περίμενα ποτέ να το δω. Όχι από έναν και δύο, από πάρα πολύ κόσμο. Δηλαδή, ότι ασχολείται ο φίλος του ΠΑΟΚ με τη γυναική ομάδα και πλέον ξέρει τις παίκτριες, εκφράζει άποψη, περιμένει τα μεγάλα παιχνίδια, είναι μια κατάκτηση, αν μη τι άλλο, στα δικά μου τα μάτια. Εντάξει, θα σας πω τώρα κάτι. Εμένα μου πήρανε προχθές από την ΠΑΕ και μου είπαν ότι του ζητάνε φανέλες του ΠΑΟΚ στην Κορέα. Ναι, είναι φοβερό. Στην Κορέα τώρα ζητάνε φανέλες του ΠΑΟΚ, Είναι αυτό και αν είναι φοβερό, όντως. Να ζητάς την Κορέα. Δεν είναι φοβερό. Και όχι του ποδοσφαιρικού. Άντε να πεις, έχει 10 ποδοσφαιρόφιλους που βλέπανε παλιά, ας πούμε, τον Βιερίνη. Όχι. Ναι. Είναι ασύλληπτο. Φανέλες του ΠΑΟΚ λόγω των κοπογιών που φέραμε. Θα μπορέσουμε να τους εξυπηρετήσουμε τους φίλους μας Κορεάτες. Θα γίνει κάτι. Ναι, θα τους φύγουν 100 φανέλες που πάνε από την ΠΑΕ. 100 φανέλες, μάλιστα. Μιας που λέμε για τις Κορεάτισες, κύριε Αμυρίδη, η κοπέλα, η Λι Γιάε, που έκανε χειρουργείο, δεν ξέρω, θα κάνει, πότε αναμένεται να επιστρέψει? Θα κάνει, έφυγε Κορέα, να το κάνει στην Κορέα, θα το κάνει και το χειρουργείο και θεωρώ είναι και το καλύτερο. Να είναι κοντά στους δικούς τους ανθρώπους, να έχει τους γιατρούς εμπιστοσύνη της,
και το σημαντικότερο να μπορεί να επικοινωνεί ή να μιλάει γλώσσα. Δεν ξέρει αγγλικά, οπότε εδώ θα μπορούσε να επικοινωνήσει με τους γιατρούς, με τους θεραπευτές. Ήταν τρομερά δύσκολο. Έχουμε εικόνα για την επιστροφή της, με το καλό. Μιλάνε για 6 εβδομάδες. Προσωπικά πιστεύω ότι η δική μου άψη ότι θα είναι έτοιμη στα play-off. Και εκεί τη χρειαζόμαστε ίσως. Mm-hmm. Μέχρι τότε η ομάδα είναι καλή ούτως ή άλλως. Δηλαδή έχουμε 4 ξένες, ενώ δικαιούμαστε 3. Αυτή η ιστορία, κύριε Αμυρίδη, γιατί δεν έχουμε τη χαρά να μιλάμε συχνά, άλλωστε δεν σας αρέσει και πολύ προβολή, το ξέρουμε. Αυτή η ιστορία με τις δύο Κορεάτισες, δύο πραγματικά πολύ μεγάλες αθλήτριες για το γυναικείο βόλιο το παγκόσμιο, πώς προέκυψε, πώς βρέθηκε στον δρόμο σας, πώς το είδατε, τα εμπόδια που συναντήσατε, δηλαδή είναι μια ιστορία με ενδιαφέρον νομίζω για το πώς έφτασαν οι δύο Κορεάτισες, ξαναλέω, πολύ σπουδαίες αθλήτριες να έρθουν στον ΠΑΟΚ από την Κορέα. Μα και εγώ όταν ήρθα εδώ με τον μάνατζερ που μιλούσα και εγώ την ίδια πορεία έχω. Πώς ήρθαν εδώ. Ανοίχτε και την πορεία κι εσείς. Φαντάζομαι. Ναι, και μου είπε κάτι στα αγγλικά και το κατάλαβα και μετά το έκανε στο κινητό του και μου έγραψε η μοίρα. Η μοίρα. Η μοίρα ήταν να έρθουν εδώ, ναι. Εντάξει, φαντάζομαι βάλε και στο χέρι, το χέρι σας. Στην τσέπη ενδεχομένως, αλλά τώρα, μόνο η μοίρα δεν φτάνει, κύριε Αμυρίδη. Ολόκληρο τον κόσμο τώρα, ολόκληρο την Ευρώπη τώρα, με τόσα πρωταθλήματα, ήρθαν στην Ελλάδα, σε μια πόλη του ενός εκατομμυρίου, όχι και στην πρωτεύουσα, υπέθυνες αυτού του επίπεδου. Εντάξει, είναι ένα λίγο σύνθετο πάζλ. Υπάρχει αγάπη από τις κοπέλες για την Ελλάδα, γιατί πολλοί Κορεάτες, οι Άπωνες, έχουν μια λατρεία για την Ελλάδα. Οι κοπέλες είναι ενθουσιασμένες εδώ. Θέλω να πιστεύω ότι εντάξει, το επίπεδο της είναι άλλο. Εντάξει, είναι δεδομένο ότι είναι άλλο το επίπεδο της. Είναι παίκτρες των 400.000. Δεν είναι παίκτρες των 50.000 και των 30. Μάλιστα. Δηλαδή στην Κορέα η Αθηνά έπαιρνε 400.000 για τέτοια χρήματα μιλάμε. Ναι. Θέλω να πιστεύω ότι καταρχήν είναι φανταστικές αθλητές. Έχουν την κουλτούρα του Ασιάτη που σημαίνει στρατιωτάκι πειθαρχημένο. Mm-hmm. Και το παλεύω τον κάθε πόντο, χαίρομαι τον κάθε πόντο. Εγώ τις αγάπησα πολύ. Δηλαδή, περίμενα να δω, επειδή στη χώρα σου είναι star, το άθλημα στην Κορέα είναι ένα άθλημα, το πιο δημοφιλές άθλημα, το βόλεϊ στην Κορέα. Αυτές είναι πάρα πολύ καλές παίκτριες, είναι και δίδυμες. Είναι star στη χώρα τους. Περίμενα να δω κάποιες έτσι, ξέρεις. Απαιτήσεις ενδεχομένως. Είδα δύο παιδάκια, ναι, τα οποία. Μιλάς 10 λεπτά και κάνω 40 υποκλήσεις. Ναι, δηλαδή είναι φοβερή ιστορία. Είναι φοβερή από όλες τις απόψεις και το κυριότερο είναι ότι και εμείς που δεν ξέρουμε από βόλεϊ, δεν το παίζουμε ειδικοί, ούτε εγώ ούτε ο Νίκος, τουλάχιστον το ταλέντο τους και η ποιότητά τους, δηλαδή από το πρώτο παιχνίδι με τον Ολυμπιακό, ειδικά της Πασαδόρου, το καταλαβαίνεις και χωρίς να ξέρεις βόλεϊ. Η άνεσή της και το μυαλό της και η αποτελεσματικότητά της. Νομίζω το είχε ανάγκη το ελληνικό κόμμα. Και η αγωνιστικότητά του, άμα δείτε πώς παλεύουν το κάθε πόντο. Και είναι αυτό που είπατε, ότι δείχνουν να το διασκεδάζουν. Δηλαδή και οι συνεντεύξεις τους, στους πανηγυρισμούς με τις συμπαίκτριές τους, Ελληνίδες και ξένες. Τους αρέσει και πραγματικά μπράβο τους και μπράβο σας. Και μακάρι να συνεχίσουν έτσι και οι δύο και οι υπόλοιποι. Μιλούσα χθες με την κόρη μου και μου έλεγε: Μπαμπά, λέει, αυτή που το πανηγυρίζει με την ψυχή της είναι Κορεάτισσα. Τον κάθε πόντο. Δηλαδή την εντυπωσίασε την κόρη μου που δεν ασχολείται και αυτή δεν ασχολείται με το βόλεϊ. Δεν ασχολείται η κόρη. Είναι πραγματικά ένα. Δεν ασχολείται η κόρη παρότι είστε εσείς στην ηγεσία της γυναικείας ομάδας. Δεν ασχολείται. Αρχίζει να ασχολείται λίγο-λίγο. Εντάξει. Χτίζεται κάτι καλό. Νομίζω ο κόσμος το έχει αγκαλιάσει. Θα τον αγκαλιάσει και περισσότερο όταν τα μάτς γίνουν κρίσιμα. Μακάρι να φτάσουμε κάποια στιγμή, κύριε Αμυρίδη, στο να έχουν κόσμο όλα τα γήπεδα, handball, volley, πόλο, αλλά καλώς ή κακώς το λέμε συνέχεια, είναι και ο παδός της νίκης, κατά τα ψέματα, όχι μόνο του ΠΑΟΚ, γενικότερα όλων των ομάδων, αλλά κάνει το δικό της κοινό η γενική ομάδα και σας πιστώνεται ένα πολύ σημαντικό μέρος. Να κλείσουμε για να σας αφήσουμε, ξέρω ότι έχετε και ραντεβού, ένα σχόλιο για την ποδοσφαιρική ομάδα, γιατί ξέρουμε ότι την παρακολουθείτε και αυτή, όπως όλες τις ομάδες του ΠΑΟΚ. Η προσπάθεια που κάνει, πλέον υπάρχει το κύπελο στη μέση, Ευρώπη την Πέμπτη. Εντάξει, εγώ το λέω ανέκαθεν τώρα. Πιστεύω ότι ο ερχομός του Σαββίδη, το λέω και πιστεύω ότι είναι αυτονόητο, ότι από τότε που ήρθε μόνο καλά πράγματα βλέπουμε στον ΠΑΟΚ. Βλέπουμε μια εξυγίαση, βλέπουμε μια ομάδα που πρωταγωνιστεί. Είναι πρώτη, είναι δεύτερη, είναι τρίτη. Είναι πάντως πρωταγωνιστής, εντάξει.
Και αν κάνουμε μια σύγκριση την προ-Σαββίδη εποχή και μετά-Σαββίδη, που κάθε ένας που έχει καλή διάθεση και δεν λέει, που εμένα έτσι λίγο με ενοχλεί, ο ΠΑΟΚ είναι μεγάλος, εντάξει, ο ΠΑΟΚ είναι μεγάλος, λέω εγώ τώρα, πρώτο Σαββίδη δεν ήταν μεγάλος, που ήταν τέταρτο-πέμπτος. Δεν ήταν τότε μεγάλος. Και τώρα που είναι πρώτο-δεύτερος, έχουμε παράπονα και ζητάμε περισσότερα. Θα πρέπει δηλαδή να μην είμαστε αχάριστοι, να αντιμετωπίζουμε και με σεβασμό και τους αντιπάλους. Δεν είναι ο κανένας ο απέναντι. Και αυτός είναι μια μεγάλη ομάδα, όποιος είναι, κάνει την προσπάθειά του. Και όταν είσαι πρωταγωνιστής στο πρωτάθλημα και πρωταγωνιστής με όλες τις έννοιες, θεωρώ θα πρέπει να είσαι ικανοποιημένος και χαρούμενος. Αυτή είναι η δική μου άποψη. Ίσως να μην αρέσει πολλούς, αλλά αυτή είναι η δική μου άποψη. Επειδή είστε πολύ επιτυχημένος επιχειρηματίας, κύριε Μυρίδη, και με αυτό θα κλείσουμε, φαντάζομαι διαβάζετε κι εσείς για τα προβληματάκια ή τα προβλήματα που αντιμετωπίζει ο ΠΑΟΚ για το γήπεδό του, ενώ η βούληση του μεγαλομετόχου είναι ξεκάθαρη, αλλά συναντάει εμπόδια. Έχει να κάνει, πιστεύετε, με τον ΠΑΟΚ, κύριε Μυρίδη, ή γενικότερα είναι ένα θέμα της Θεσσαλονίκης, της Βόρειας Ελλάδας έναντι της πρωτεύουσας, ότι δεν δίνουν την ίδια σημασία οι εκάστοτε ηγέτες της πολιτικής κοινής στη Βόρεια Ελλάδα, στη Θεσσαλονίκη, γιατί μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο έργο το γήπεδο. Προσωπικά πιστεύω ότι σε αυτές τις περιπτώσεις η αλήθεια είναι κάπου στη μέση. Δηλαδή υπάρχει καχυποψία από εμάς, που στο κάθε τι βλέπουμε την κακή διάθεση, και ίσως να υπάρχει και η δυστοκία γενικά της κρατικής μηχανής, γενικά των αποφάσεων σε αυτή τη χώρα, και σε συνδυασμό το ότι είμαστε και λίγο Θεσσαλονίκη και όλο αυτό το πράγμα βγάζει αυτό το αποτέλεσμα. Αλλά εντάξει, ξέρετε, ας προσπαθήσουμε να φύγουμε από το ότι όλοι μας είναι τριγύρω, να ζούμε το αυτό μας, ας το κάνουμε καλά και τα άλλα θα έρθουν. Εγώ λέω και ξαναλέω για την ομάδα μου ότι εντάξει, αν ο άλλος είναι καλύτερος, δεν μου φταίει ούτε διατής ούτε απέναντι. Είναι απλά τα πράγματα. Πρέπει να γίνω καλύτερος. Ναι, θα πρέπει, δηλαδή, δεν είναι κακό το να είναι καλύτερος ο άλλος. Κακό είναι να μην προσπαθείς να γίνεις καλύτερος. Συμφωνούμε απόλυτα. Απλώς επειδή είσαι καλύτερος, θα πάρεις αυτό που δικαιούσε. Θα πρέπει και η πολιτεία λίγο να δώσει μεγαλύτερη βαρύτητα, όχι μόνο στην αθλητική Θεσσαλονίκη, κύριε Μυρίδη, και στην Θεσσαλονίκη σαν πόλη. Περιμένουμε ένα μετρό εδώ και 30 χρόνια, περιμένουμε άλλες υποδομές. Δεν νομίζω να είμαστε σε καλή τύχη γενικότερα, σε καλή μοίρα. Δυστυχώς θα πω κάτι τώρα και το λέω. Σκεφτείτε ότι ο καλύτερος επιχειρηματίας της Θεσσαλονίκης είναι ένας δεύτερος επιχειρηματίας στην Αθήνα. Είναι μια πραγματικότητα. Δηλαδή με το να μην τη βλέπουμε, να θέλουμε να τη φλούμε, δεν βοηθάμε. Δεν είναι κακό όμως. Ασφαλώς είναι κακό, βέβαια. Ναι, δεν είναι κακό. Απλά είμαστε, όπως και να γίνει, είμαστε μια πόλη του ενός εκατομμύρου και υπάρχει μια πόλη με 4 εκατομμύρια κάτω. Είναι διαφορετικά τα μεγέθη. Όπως είναι διαφορετικά τα μεγέθη και για μας και τη Λάρισα, δεν είναι. Είναι άλλη αγορά. Αυτό είναι το θέμα. Είναι γενικά άλλη αγορά. Ναι, είναι διαφορετικά τα μεγέθη, διαφορετικές ευκαιρίες. Όλα είναι διαφορετικά. Δεν είναι όμως απαραίτητο κακό. Μπορούμε να κάνουμε και τις ομάδες μας, μπορούμε να κάνουμε και τους συλλόγους μας, μπορούμε να κάνουμε χίλια μερία καλά πράγματα. Τώρα, το ότι υπάρχει μια δυστοκία γιατί είμαστε Θεσσαλονίκη, έχει μια βάση. Έχει μια βάση. Εμείς θα πρέπει να προσπαθούμε για το καλύτερο, με τη δουλειά μας, με την προσπάθειά μας. Μάλιστα. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν στο Ολύμπερο, κύριε Μυρίδη. Καλή επιτυχία και σε εσάς και στις κοπέλες και σε όλη την ομάδα και στην Ευρώπη και στην Ελλάδα. Αν μη τι άλλο, θα έχει πολύ ενδιαφέρον η σεζόν. Είπαμε, υπάρχει ανταγωνισμός, η ομάδα είναι καλή, γίνονται ωραία παιχνίδια. Μακάρι λίγο να προβάλλονται περισσότερο και από τα κανάλια τα κρατικά, γιατί πραγματικά έχει να δώσει το γυναικείο βόλι και η ομάδα του ΠΑΟΚ. Σας ευχαριστούμε πολύ που ήσασταν μαζί μας, κύριε Μυρίδη. Όλα καλά. Όλα καλά. Ευχαριστώ και εγώ. Καλό απόγευμα σε όλους σας. Να είστε καλά. Γεια σας.